Καλώς ήρθατε στο ekitchen.gr. Είναι ένα site που δημιουργήθηκε από την Καρπούνη Ελένη, από τη Γιωβάνη Μαριάνθη και από το Φάνη Καλιάνη. Εδώ πέρα βρισκόμαστε στην αρχική μας σελίδα. Λέει λίγα λόγια για την επιχείρηση, που δραστηριοποιείται και ποια προϊόντα έχει. Πατώντας Continue Reading, μπορούμε να δούμε λίγα περισσότερα πράγματα σχετικά με την επιχείρηση και να κάνουμε σχόλια σχετικά με την εξυπηρέτηση και με το πώς μας φάνηκε το site. Για παράδειγμα, μπορούμε στο name να βάλουμε ένα όνομα, συμπληρώνουμε το email μας και κάνουμε ένα comment. Πατώντας post comment δημοσιεύουμε το σχόλιο μας. Εδώ πέρα φαίνονται και παλιότερα σχόλια που έχουμε κάνει. Και ας περάσουμε τώρα στο shop. Έχουμε δημιουργήσει 4 κατηγορίες: τα ψυγεία, τις ηλεκτρικές κουζίνες, πλυντήριο πιάτων και απορροφητήρες. Ας ξεκινήσουμε με τα ψυγεία. Μπορούμε από εδώ να ρυθμίσουμε το πώς φαίνονται τα προϊόντα. Εγώ θα το ρυθμίσω από την υψηλότερη τιμή στη χαμηλότερη. Και ξεκινάμε από το ψυγείο εδώ πέρα. Άμα θέλουμε να δούμε λεπτομέρειες, πατάμε πάνω στο εικονίδιο και φαίνεται το βάρος του. Από εδώ πέρα, αν πατήσουμε add to cart, προστίθεται το προϊόν στο καλάθι και από εδώ πέρα μπορούμε να ρυθμίσουμε την ποσότητα του προϊόντος. Ας συνεχίσουμε με τις ηλεκτρικές κουζίνες. Ρυθμίζουμε, όπως είπαμε, από εδώ πέρα και βλέπουμε τα προϊόντα μας. Ας συνεχίσουμε με τα πλυντήρια πιάτων. Το ρυθμίζουμε με βάση την τιμή, από την υψηλότερη στη χαμηλότερη. Μπαίνουμε μέσα σε ένα προϊόν που μας αρέσει. Ρυθμίζουμε την ποσότητα και το προσθέτουμε στο καλάθι. Συνεχίζουμε με το shop. Πάμε στους απορροφητήρες. Ρυθμίζουμε πάλι την τιμή. Και βλέπουμε αναλυτικά τα προϊόντα μας. Εδώ δεξιά που έχει το εικονίδιο sale είναι κάποια προϊόντα τα οποία βρίσκονται σε προσφορά. Αυτό από 530 είναι στα 500 ευρώ. Μπαίνουμε μέσα όπως και προηγουμένως και βλέπουμε αναλυτικά το προϊόν μας. Ο συγκεκριμένος απορροφητήρας είναι στα 10 κιλά. Η τιμή του από 530 είναι στα 500 ευρώ. Ρυθμίζουμε για παράδειγμα την ποσότητα 3 ποσότητες και τα προσθέτουμε στο καλάθι. Άμα θέλουμε μπορούμε να πάμε στην αρχική σελίδα ξανά. Δεν διαγράφονται τα προϊόντα μας. Και άμα θέλουμε μπορούμε να τα ξαναδούμε. Όταν ολοκληρώσετε τις αγορές σας, πηγαίνουμε στο καλάθι, εδώ πέρα, συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας και σας στέλνουμε τα προϊόντα που επιθυμείτε. Πάμε στην αρχική σελίδα. Σας ευχαριστούμε πολύ.